Γεια σας, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Leto Tuber. Σήμερα από ό,τι βλέπετε παίζω Mario Kart 8. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια της Nintendo. Θα το βάλουμε στο 150 και θα πάρουμε τον Mario Raccoon. Δεν λέγεται Raccoon, κάπως αλλιώς λέγεται. Δεν ξέρω τώρα πως λέγεται. Raccoon το φωνάζω εγώ. Έχει πάρα πολλά επίπεδα και βραβεία τέλος πάντων. Και άμα θέλετε να το συνεχίσω, γράψτε μου κάτω στα comment νέου. Και η πρώτη πίστα είναι του Μάριο ως συνήθως, η πιο εύκολη. Όπως σας έλεγα, είναι ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια της Nintendo, το Mario Kart 8, γιατί έχει πολύ ωραία γραφικά, καινούριους παίκτες. Έχει αυτά τα coins που σε βοηθάνε στο να παίρνεις καινούργια πράγματα μέσα στο παιχνίδι. Και όσο πιο πολλά μαζεύεις, τόσο το καλύτερο. Λοιπόν, το Nintendo Switch δεν έχει βγάλει πάρα πολύ, και αυτές είναι αγαπημένες μου ρόδες που δεν χάνεις πάνω στο γρασίδι, στο χώμα. Και επίσης το Nintendo Switch δεν έχει πάρα πολλά παιχνίδια, έχει μόνο το Mario Kart 8 και το King of Zelda, κάπως έτσι, Zelda, δεν ξέρω πως λέγεται. Και δεν έχω σκοπό να το παίξω κιόλας, γιατί εμένα προσωπικά δεν μ' αρέσει, ποτέ δεν μ' άρεσε το Zelda. Μια φορά είχα παίξει τη ζωή μου Zelda και δεν ήξερα τι να κάνω. Αυτά τα coins που βλέπετε κάτω που λέει 10, αυτό είναι ανάλογα πόσο ταχύτητα έχουμε μέσα στο παιχνίδι. Άμα έχουμε 10 πάμε πάρα πολύ γρήγορα, άμα έχουμε 1 πάμε πολύ αργά. Και αυτό είναι κάτι που δεν υπήρχε στα προηγούμενα Mario Kart. Και εξακολουθεί να μ' αρέσει. Το σπαστικό είναι αυτό το χταποδάκι που συνέχεια σου ρίχνει μες στη μούρη και δεν ξέρεις που να πας. Καμιά φορά στο ρίχνεις ολόκληρη την οθόνη και δεν ξέρεις από πού πρέπει να φύγεις. Και μου ήρθε μόλις ένα μπλε καβούκι. Τώρα θα γίνουμε χαλκομανία. Πετάμε πίσω μια βόμβα έτσι να περάσει η ώρα. Να σας πω την αλήθεια, εγώ κάνω βίντεο από το Switch, τα στέλνω στο PC το βίντεο μετά και μετά από το PC στο κινητό. Και για να το κάνω αυτό μου παίρνει πολύ χρόνο. Και επίσης μετά πρέπει να τα κάνω editing στην εφαρμογή μου στο video show. Γι' αυτό μου βγάζει κάτω αυτό το σηματάκι που λέει video show. Και αναγκαστικά μου παίρνει πάρα πολύ ώρα μέχρι να το κάνω αυτό και δεν έχω χώρο στο κινητό μου ώστε να κάνω τόσα πολλά βίντεο. Το Mario Kart 8 είναι ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Θα κάνω κάποια βίντεο, άμα θέλετε να μου γράψετε κάτω στα comment να το συνεχίσω όπως σας είπα. Το Outlast 2 δεν μου έχετε πει να το συνεχίσω, θα περιμένω να μου πείτε, ή οποιοδήποτε παιχνίδι. Και θα ανεβάσω άλλο ένα vote αναγκαστικά για να βγουν τα 3 πιο προτινόμενα που θέλετε. Και αυτά τα 3 που θα βγουν θα τα συνεχίσω μέχρι να τα τερματίσω 100%. Πάλι άλλο ένα μπλε καβούκι και είναι δεύτερος γύρος και έχουμε 7 coins. Τέλεια. Επίσης σε κάθε βίντεο που λέω πόσο χρόνο έχω ακόμα, τώρα είμαστε σε 4 λεπτά και 45 δευτερόλεπτα. Το λέω γιατί από δίπλα έχω το χρόνο που έχω προγραμματίσει πόση ώρα βίντεο να κάνω
Γι' αυτό καμιά φορά ξεχνιέμαι και τελειώνει κάπως σαν τσουμπαλά και δεν λέω ούτε bye ούτε τίποτα. Λοιπόν, έχουμε μια μπανάνα και ένα coins. Και ένα coin. Τέλος πάντων. Ρίξε την Πήγα να ρίξω την μπανάνα και έχτισε. Και μου ρίξαν κεραυνό. Και μου ρίξαν και ένα μπλε καβούκι. Και έχουμε 5 coins. Έχουμε μόνο 5 coins και είναι τρίτος γύρος. 7 coins, sorry. 8 coins. Δεν βλέπω με αυτή τη βλακιά που μου έχει ρίξει το μελάνι μέσα στη μέση της οθόνης. Μια μπανάνα, 10 coins και τελειώσαμε. Finish. Ήταν η δεύτερη μάχη αυτή νομίζω. Ναι, η δεύτερη. Η τρίτη. Δεν ξέρω. Ναι, η δεύτερη ήταν. Τώρα πάμε στην τρίτη. Και συνολικά είναι 4 μάχες. 4 αγώνες για να πάρεις ένα βραβείο. Και επίσης άλλο ένα πράγμα που μου αρέσει στο Mario Kart 8 είναι η φαντασία. Γιατί αυτή η πίστα είναι φτιαγμένη από γλυκά, τούρτες, παγωτά και βλακίες. Και σε κανέναν αγώνα με αμάξια δεν θα είχε τέτοια. Και επίσης έχουν βάλει στο Mario Kart 8 να έχει και φώτα στο αμάξι, όποτε έχει σκοτάδι. Έχουμε άλλες 2 μπανανούφικες. Αγαπημένες μου ρόδες. Και κάνουμε Unbelieve I can fly, Unbelieve I can join the skies. Όχι ρε φίλε. Δεν θέλω να κρατήσω αυτές τις ρόδες για να περάσω μέσα από τη σοκολάτα. Σοκολάτα. Αυτή η σοκολάτα. Λοιπόν, σοκολάτα. Άναψε φακό. Και μετά πάμε με turbo. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει τέλεια γραφικά. Μπλου καβούκι. Έχουμε 4 coins μόνο. 5 6 Unbelieve I can fly. Να πω την αλήθεια, το Mario Kart είναι ένα παιχνίδι που θέλω να συνεχίσω στο κανάλι. Άμα θέλετε να το συνεχίσω, άμα δεν θέλετε, δικό σας πρόβλημα. Θα παίρνουμε κάθε φορά και ένα διαφορετικό παίκτη σε διαφορετικό βραβείο. Τώρα πήραμε το Mario Raccoon για να παίξουμε σε αυτό. Μάριο. Επίσης ο αγαπημένος μου παίκτης γενικά του Mario και στο Mario Bros και σε όλα είναι ο Mario, όχι ο Luigi. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πάντα μ' άρεσε ο Mario. Και εντάξει, μπλε καβούκι. Το 10 coins στην τελευταία στιγμή. Yay! Γεια σου και σένα. Λοιπόν, τώρα μπήκαμε στην τελευταία μας πίστα που είναι Survivor υποτίθεται. Οι περισσότερες πώς τα λένε αυτά, αγώνες στο Mario Kart έχουν σχέση με άλλα παιχνίδια. Αυτό ας πούμε είναι από το Temple Run και βγήκε αυτό. Τέλος πάντων, ανάψαμε πλάστο. Πάμε με ταχύτητα φώτος. Ένα coin και μία μπανάνα. Έχουμε 7 coin και μία μπανάνα. Και τώρα αποκτούμε τις τέλειες ρόδες.
10 coins. Λοιπόν, τα coins είναι σημαντικά όπως σας είπα για να πάμε πιο γρήγορα. Αλλά δυστυχώς φτάνει μέχρι 10 μόνο πάνω στη γραμμή του τερματισμού. Δεύτερος γύρος. Λοιπόν, αυτό το βίντεο έχει περάσει πάρα πολύ γρήγορα. Είμαστε ήδη 10 λεπτά και εμένα μου φάνηκαν 2 λεπτά. Γιατί όταν παίζεις σου φαίνεται πολύ λίγος ο χρόνος. Όταν το βλέπεις σου φαίνονται αιώνες. Όχι, δεν ήθελα να αλλάξω. Φαντάσου να πας να πέσεις. Wow. Λοιπόν, έλα. Είδατε τι κολπούθηκια κάνεις στο Mario Bros. Στο Mario Kart 8. Ακριβώς. Τρίτος γύρος και τελευταίο. Εν τω μεταξύ δείτε που είναι όλοι οι άλλοι και δείτε που είμαι εγώ στο χάρτη. Είμαι πιο μπροστά από όλους. Λοιπόν, έχουμε 7 coins και πρέπει να πάρουμε 10. Μπανάνα. Έχουμε μία μπανάνα. Μια αναμπανάνα. Μια αναμπανάνα. Λοιπόν, η αναμπανάνα. Όχι. Και μου πήρε 3 coins. Συγγνώμη. Πες πάνω. Ωραία. Νομίζω ότι θα ήταν σαν το Mario Kart το πρώτο που μόλις πέφτεις περιμένεις για 10 δευτερόλεπτα. Όχι 15 δευτερόλεπτα. 5 δευτερόλεπτα. Ναι. Και μου πήρε 3 coins. Εδώ δείχνει τι έγινε. Νομίζω ότι αυτό ήταν το βραβείο. Εντάξει, σε όσους άρεσε το βίντεο, πήραμε τώρα το, πώς το λένε αυτό, το... Σε όλα βγήκαμε πρώτο σε όλα. Yay! Σας το είπα ότι είμαι πάρα πολύ καλός στο Mario Kart. Αυτό ήταν το βίντεο, πιστεύω να σας άρεσε. Κάντε ένα like σε όσους άρεσε και γράψτε το μου άμα θέλετε να το συνεχίσω. Θα σας αφήσω να το δείτε για λίγο.